Εδώ έχουμε τη Veyron σε πρώτο πλάνο. Τι είναι αυτό! Πιάσω, μαλάκα, βάλε! Μια πρώτη το έχουμε. Μη κάνεις στην δεξιά με τον Nissan, θα σε εισάξω. Ωραία εργαλείο, ρε πούστη. Τόσο νέος παμετικό. Μαλάκα. Και βλέπετε πως περνάμε την Bugatti. Αλλά δεν το χορταίνω το εργαλείο. Να του κεράσουμε μια πίρα, ρε μαλάκα. Μας κλείσανε. Πάει.